Ένα τους. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Είστε οι δύο πρώτοι, οι πιο θαραλέοι θα μπορούσαμε να πούμε. Δεν ξέρω, ρωτήστε τους επόμενους. Ναι. Εσείς πώς αισθάνεστε? Μια χαρά, άνετα. Είμαστε καταρχάς σε μια ζωντανή εκπομπή, που είναι πολύ δύσκολο ακόμα και για δημοσιογράφους οι οποίοι έχουν τελειώσει, πόσο μάλλον για φοιτητές οι οποίοι ακόμα σπουδάζουν το αντικείμενο, να βγαίνουν στον αέρα. Έτσι δεν είναι? Νομίζω όμως δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Να πω ότι εγώ είμαι λίγο αγχωμένος, Ναι. αλλά πιστεύω θα μου φύγει. Ναι, θα εξοικειωθείτε. Εξάλλου όσοι έρχονται καλεσμένοι λένε ότι αισθάνονται σαν μια παρέα. Να ξεκινήσω όμως από τα πολύ σημαντικά, όπως είπαμε, με τις πολύ σημαντικές εκδηλώσεις. Θα με βοηθήσει ο Μαρουάν. Εδώ πέρα έχουμε την αφίσα από το ανοιξιάτικο παζάρι που κάνει ο Σύλλογος Συνδρόμου Down Βορείου Ελλάδος το Σάββατο και την Κυριακή, 3 και 4 Απριλίου. Μπορείτε να πάτε από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Να σας πω και τη διεύθυνση. Είναι Καρανιβάλου 31 στην Κάτω Τούμπα και το τηλέφωνο είναι 231-09-25.000 για περισσότερες πληροφορίες. Εγώ θα σας πω τι ακριβώς μπορείτε να προμηθευτείτε από εκεί. Λοιπόν, στο παζάρι μπορείτε να βρείτε κατασκευές των ατόμων με σύνδρομο Down, μέλι, ελαιόλαδο, σπιτικά λικέρ και γλυκά, προϊόντα διαφόρων εταιριών τα οποία δωρίζονται για το παζάρι, και όσοι έχετε καταστήματα και εταιρείες και θέλετε να βοηθήσετε στο παζάρι που διοργανώνουν τα παιδιά εκεί, φροντίστε να το κάνετε όσο συντομότερα μπορείτε για να μπορέσουν τα προϊόντα να διατεθούν εκεί πέρα για τον κόσμο που θα πάει, από και μια μεγάλη συλλογή από ασημένια κοσμήματα γνωστής κατασκευάστριας από την πόλη μας, οικολογικά προϊόντα από το γυναικείο μοναστήρι της Ορμήλιας Χαλκιδικής, ρούχα, βιβλία, κεραμικά, είδη δώρων και πολλά άλλα πράγματα. Ο καθένας λοιπόν με τον τρόπο του ας φροντίσει να βοηθήσει σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια που κάνουν όλοι οι άνθρωποι που είναι εκεί, και ας μην ξεχνάμε ότι δεν είναι τόσο ότι είναι οικονομική ενίσχυση, είναι ότι δίνουμε χαρά στα παιδιά εκεί, τα οποία νιώθουν ότι είναι λίγο σαν έμποροι, σαν να έχουν ένα δικό τους μαγαζί εκείνες τις ημέρες. Και το διαπιστώσαμε. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο έτσι να υποστηρίξουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Ακριβώς. Και φυσικά θα είμαστε και εμείς εκεί με τον τρόπο μας για να βοηθήσουμε σε αυτή την εκδήλωση. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο για να φύγουμε έτσι από τις ανακοινώσεις τις πολύ σοβαρές που έχουμε να κάνουμε. Ημερίδα ψυχική διαταραχή και μέσα μαζικής ενημέρωσης, μύθος και πραγματικότητα. Στην αποθήκη Δέλτα, Οργανισμός Λιμένος Θεσσαλονίκης, την Παρασκευή, αυτή την Παρασκευή 2 Απριλίου, ώρα έναρξης είναι στις 9 το πρωί, θα πάει μέχρι τις 7.30-8 η ώρα το απόγευμα. Το διοργανώνει το Επιστημονικό Συμβούλιο του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, και να πούμε ότι οι άνθρωποι που θα συμμετέχουν στην ημερίδα είναι πολύ μεγάλα ονόματα και από ψυχολόγους και από ιατρούς, αλλά και από συναδέλφους μας δημοσιογράφους. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι την ημερίδα θα την κλείσει ο κύριος Μπλιάτκας, θα είναι και ο κύριος Λογοθέτης, ο κύριος Δεμερτζόγλου, ο κύριος Μαυρέας, ο κύριος Κοσμάτος, ο κύριος Μαθαναήλ, ο κύριος Τρεμόπουλος, τι να σας πω, ένα σωρό ονόματα, ο κύριος Γρήβας, ο κύριος Κολοκοτρώνης, επίσης συνάδελφος δημοσιογράφος. Και νομίζω ότι επειδή είναι ανοιχτό για το κοινό, ότι είναι μια πάρα πολύ εμπειρία να παρακολουθήσετε, γιατί θα διαπιστώσετε μέσα από αυτή την ημερίδα ότι πολλές φορές, και θα είναι και το κύριο θέμα συζήτησης από ό,τι διάβασα στο δελτίο τύπου, ότι πολλές φορές παραβάσεις που γίνονται, ποινικά αδικήματα, κατευθείαν προσπαθούμε να τα ρίξουμε σε ένα άτομο το οποίο έχει κάποια ψυχική διαταραχή. Μέσα από όλη αυτή την ημερίδα θα διαπιστώσουμε ότι δεν είναι μόνο τα άτομα τα οποία μετά από διάγνωση έχουν ψυχική διαταραχή, αλλά ότι μπορεί να είναι ένας οποιοσδήποτε από εμάς, και βέβαια πώς επιδρούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας στην ψυχολογία. Τελειώσαμε τις ανακοινώσεις μας. Είμαστε έτοιμοι να σας ανακρίνουμε. Να σας ακούσουμε. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να μας ανακρίνετε. Καταρχήν νομίζω ότι θα πρέπει να συστηθείτε στον κόσμο. Ναι. Τα ονόματά σας λοιπόν. Εμένα με λένε Τάσο Γεωργιάδη. Ναι, κύριε Γεωργιάδη. Μάλιστα, και εσάς. Πού να φρίξω. Ωραία. Αυτός ο πληθυντικός που χρησιμοποιείτε μου αρέσει πάρα πολύ. Θα το κάνετε και εσείς όταν γίνετε επαγγελματίας? Αν μου ζητάνε να τους μιλάω στον ελληνικό, θα τους μιλάω φυσικά στον ελληνικό, αλλά ένας πληθυντικός δεν βλάπτει. Τουλάχιστον στην αρχή, Μέχρι να εξοικειωθούμε. Ωραία. Να πούμε βέβαια ότι εδώ πέρα έχουμε και κοινό σήμερα που μας παρακολουθεί, που είναι οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας από τη σχολή, που σιγά σιγά θα λάβουν σκητάλη για να μιλήσουν.
Θα περάσουμε εδώ από το καναπέ μας. Όχι επειδή είμαστε εμείς πρώτοι, δεν θα μπουν και οι άλλοι. Όχι βέβαια. Ακριβώς δεν θα πληρώσουμε εμείς το μάρμαρο. Ποιο μάρμαρο? Δεν είμαστε οι μόνοι που θα βγούμε τέλος πάντων στο γυαλί, γιατί υπάρχουν και μερικοί άλλοι οι οποίοι ντρέπονται. Νομίζω ότι με το επάγγελμα που έχουν Ακριβώς. επιλέξει να κάνουν, ότι δεν πρέπει να ντρέπονται. Σίγουρα. Έτσι δεν είναι? Πείτε μου με τη σειρά ποιο ρεπορτάζ σας εξητάρει περισσότερο. Τι θα θέλατε να κάνετε? Ξεκινήσω εγώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ το αθλητικό ρεπορτάζ. Το αθλητικό. Ακριβώς. Τι είναι αυτό που βρίσκεται? Περισσότερο μου αρέσει η μετάδοση αγώνων. Είναι η ένταση του παιχνιδιού, είναι πάρα πολλά τα οποία είναι μέσα στο παιχνίδι, στο ποδόσφαιρο ή και στο μπάσκετ, τα οποία κάνουν τον απλό κόσμο να ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τον αθλητισμό. Μάλιστα. Εσείς, με ποιο είδος ρεπορτάζ θα θέλετε? Και εγώ το πρώτο είδος είναι το αθλητικό, επειδή και πολλά χρόνια ήμουν αθλητής. Ξέρω τι γίνεται μέσα στο γήπεδο και μου αρέσει πάρα πολύ το αθλητικό. Σας βρίσκω λίγο αγχωμένο. Ναι, είμαι πάρα πολύ. Γιατί? Δεν Εντάξει, νομίζω πρώτη ότι υπάρχει εμφάνιση και λόγος. live κιόλας. Λίγο από την αρχή στα δύσκολα. Λίγο βαρύ, ναι. Εγώ θα ξεκινήσω από λίγο πιο πίσω. Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με τη δημοσιογραφία? Ναι, εγώ βασικά μου αρέσει πάρα πολύ το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί κάθε μέρα έχει να αντιμετωπίσει καινούργια γεγονότα, καινούριους ανθρώπους, καινούργιες εξελίξεις. Πρέπει να είναι μέσα στα πράγματα. Δεν είναι, ας πούμε, να μάθεις μια τέχνη την οποία θα την κάνεις τόσα χρόνια, το ίδιο πράγμα θα κάνεις. Πρέπει κάθε μέρα να εξελίσσεσαι και έτσι εξελίσσεσαι και σαν άνθρωπος, πιστεύω. Η γενικότερη δουλειά του δημοσιογράφου είναι ένας συνεχής αγώνας. Ναι, σίγουρα. Ρισκάρεις πολλά όντας δημοσιογράφος. Αυτά τα αναγνωρίζετε εσείς ότι μπορεί να αφήσετε κάποια πράγματα πίσω για να ασχοληθείτε μόνο και μόνο με τη δημοσιογραφία? Ναι, αν το αγαπάς πραγματικά αυτό που κάνεις, πιστεύω ότι θα θυσιάσεις πολλά πράγματα. Εσείς πώς επιλέξατε να ασχοληθείτε με τη δημοσιογραφία? Εγώ από πολύ μικρός ήθελα να γίνω δημοσιογράφος. Θυμάμαι τον εαυτό μου όταν ήμουν ακόμη και στο δημοτικό να περιγράφω αγώνες μόνος μου. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Γιατί μετέπειτα ήμουνα και αθλητής στο Στίβο, οπότε ήξερα 2-3 περισσότερα πράγματα. Ασχολούμαι και με το ποδόσφαιρο, οπότε το να μεταδίδω αγώνες δεν μου ήταν εμένα σχεδόν τίποτα. Εντελώς ερασιτεχνικά φυσικά και μόνος μου. Από εκεί και πέρα, βλέποντας πως υπάρχει η προοπτική να μπορέσω να συνεχίσω σε δημοσιογραφία, ακολούθησα το δρόμο αυτό και σήμερα τυχάνει να βρίσκομαι ως σπουδαστής στα δημόσια έκτης επανομής και να πραγματοποιώ εν ολίγης το όνειρό μου. Μέσα από αυτά που έχετε δει και μέσα από αυτά που, αν θέλετε, σας έχουν πει οι εκπαιδευτές σας, τι είναι αυτό που αλλάζει όλη την εικόνα που είχατε για τη δημοσιογραφία? Νομίζω ότι ό,τι περίμενα να ακούσω το έχω ακούσει. Δηλαδή, ότι η δημοσιογραφία είναι μία από τις πιο δύσκολες, συνάμα επικίνδυνες σχολές που υπάρχουν. επικίνδυνη γιατί? Γιατί βλέπουμε πολλοί δημοσιογράφοι τι τραβάνε μέσα σε εισαγωγικά φυσικά, στους πολέμους όταν βρίσκονται ή σε δύσκολες καταστάσεις. Καλά, πόλεμος Αυτό δεν είναι γίνεται κάθε επιλογή, μέρα. Σίγουρα. Υπάρχουν όμως και άλλες καταστάσεις που καλούνται να περάσουν οι δημοσιογράφοι. Παράδειγμα, στο αθλητικό το ρεπορτάζ, Ναι. αν πάμε σε κάποιον αγώνα ποδοσφαιρικό, δηλαδή αν είναι κάποιο ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού που σπάνια δεν συμβαίνουν επεισόδια, τότε ξέρουμε ότι βρισκόμαστε σε μια δύσκολη θέση, μια δυσμενή θέση. Μάλιστα. Έχετε κάποιο πρότυπο? Αθλητικής δημοσιογραφίας, ναι. Ποιο να? Τον Αλέξη Σπυρόπουλο. Πού κάνει? Στο Μέγκα περιγράφει αγώνες της Champions League. Μάλιστα. Εσείς? Εγώ έχω τον κύριο Διακογιάννη, που πιστεύω ότι είναι ο Που έχει μέτρη. βραβευτεί κιόλας, Ναι, και πιστεύω ότι είναι ο μέτρη του είδους και είναι πολύ καλός. Έχει Πόσον- η σχολή. Βέβαια. Πώς ονειρεύεστε το δικό σας αύριο, μετά από τη σχολή? Ναι. Πιστεύουμε να βγούμε στην τηλεόραση, να κάνουμε τα πρώτα βήματα σιγά σιγά. Θέλετε να βγείτε στη τηλεόραση ή θα θέλετε να εργαστείτε σε κάποιο άλλο μέσο? Έντυπο. Ίσως έντυπο. Παρότι μπορώ να έχω μάλλον τα φόντα να ακολουθήσω τον έντυπο τύπο, παρόλα αυτά θέλω να ασχοληθώ με την τηλεόραση. Μάλιστα. Εσείς? Εγώ φυσικά τέτοια ομορφιά δεν μπορώ να την κρατήσω σε ραδιοφωνικό σταθμό ή σε μια εφημερίδα, σε ένα γραφείο μέσα και θέλω να βγω στον κόσμο και να τους δείξω πολλά πράγματα. Την ομορφιά θέλετε να τη δείξετε.
Μπορείτε να γίνετε μοντέλο. Δεν απαραίτητο το να γίνει. Όμως δείχνω και την ομορφιά μου, ασκώ και το επάγγελμα της δημοσιογραφίας που θέλω να κάνω. Ωραία. Εμάς μας βρίσκετε καλές για... Κάνουμε για τηλεόραση. Πώς... Άμα φορούσατε κι εσείς τη φούστα τόσο κοντή, θα περνούσατε. Η κυρία περνάει με 10, εσείς με 8,5. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Στις πρόοδους μην ρωτήσετε γιατί πήρατε αυτό το βαθμό. Ποιοι έχουν σειρά, επειδή η εκπομπή είναι ζωντανή, το 231 0, 25, 75, 18 είναι στη διάθεσή σας. Καλείτε, φυσικά παίρνετε το δώρο από τον Βασίλη και ρωτάτε κι εσείς ό,τι άλλο θέλετε εδώ τους ενδυνάμεις συναδέλφους μας. Έτσι. Είπαμε ζωντανή εκπομπή. Βέβαια. Να πούμε ότι ευχαριστούμε καταρχάς θερμά τα ΙΕΚ Επανομής και τον κύριο Μητούδη, τον διευθυντή μας, που επέτρεψε να έρθετε και να βγείτε ζωντανά απόψε εδώ. Είσαστε ικανοποιημένοι από τα ΙΕΚ? Πάρα πολύ. Ναι. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι? Ελάτε. Να βοηθήσω. Πάρε το χεράκι σας. Λοιπόν, αρχίζουμε τώρα να έχουμε και κοπέλες εδώ. Και κυρίες. Α, μάλιστα, δηλαδή κυρίες. Είσαστε η πρώτη συνάδελφος. Ωραία. Ωραία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Μια χαρά είμαστε. Πείτε μας, συστηθείτε στον κόσμο. Εγώ λέγομαι Κορέτα Ερή. Ναι. Ιωαννίδης Τάσος. Ωραία. Πώς αποφάσισατε να πάτε στη σχολή δημοσιογραφίας? Να απαντήσω. Βέβαια. Οι κυρίες. Οι κυρίες προηγούνται. Ωραία. Λοιπόν, γενικότερα η δημοσιογραφία με ενδιέφερε ανέκαθεν, αν και δυσκολεύτηκα να αποφασίσω τι ακριβώς ήθελα στη ζωή μου να ακολουθήσω, αλλά μπορώ να πω ότι τον τελευταίο καιρό είχα κάπως κατασταλάξει τη δημοσιογραφία. Μ' αρέσει επειδή γενικότερα είμαι άνθρωπος που μου αρέσει η επαφή με τον κόσμο και πιστεύω ότι η δημοσιογραφία προσφέρεται για αυτή την γενικότερη επαφή με τον κόσμο. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο βρίσκεσαι σε μια διαρκής επαφή γενικότερα με τον κόσμο, μαθαίνεις το τι συμβαίνει γύρω σου, τι συμβαίνει στη χώρα σου. Αυτό, μ' αρέσει. Εμένα μ' αρέσει το να μπορώ να εκφράζω τις απόψεις μου κάπου και να τις γνωστοποιώ στον κόσμο. Και αν και δεν ήταν ο πρωταρχικός μου στόχος να έρθω στη δημοσιογραφία, παρόλα αυτά βρέθηκα να είμαι σε αυτή τη σχολή τώρα. Και τελικά σας εμπνέει? Τελικά με εμπνέει και θέλω να τη συνεχίσω και να την τελειώσω κιόλας. Εσείς που θέλατε, θα συνηθίζετε. Σας αρέσει καταρχάς που είμαστε εδώ πέρα μέσα? Μ' αρέσει πάρα πολύ και ήδη νιώθω πάρα πολύ άνετα. Έτσι για πρώτη φορά μ' αρέσει, ναι. Δηλαδή δεν θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να είμαι σε μια εφημερίδα ή σε αντίθεση. Δηλαδή συμφωνώ με τον συνάδελφό μου τον προηγούμενο, ο οποίος ήθελε την τηλεόραση. Βέβαια, εγώ όχι για να δείξω την ομορφιά μου, απλά νιώθω άνετα και μου αρέσει. Η εφημερίδα πιστεύω ότι σε περιορίζει κάπως, δηλαδή θα είσαι σε ένα γραφείο. Δεν έχεις. Μ' αρέσει και το ρεπορτάζ δρόμου, αυτό που είπα προηγούμενα. Ναι, το ελεύθερο. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι ίσως χρειαστεί να τα κάνετε όλα μαζί ταυτόχρονα? Δεν ξέρω, δεν αποκλείεται να συμβεί και αυτό. Ίσως, άμα χρειαστεί θα το κάνω. Εφόσον επέλεξα αυτό το επάγγελμα, πιστεύω ότι χρειάζονταν πολλές θυσίες. Ποιο ρεπορτάζ σας εμπνέει? Θα ήθελα περισσότερο να ασχοληθώ με οτιδήποτε έχει σχέση με τον απλό κόσμο. Δηλαδή? Δεν θα ήθελα να ασχοληθώ τόσο πολύ με πολιτικά θέματα, κουραστικά για τον απλό άνθρωπο, τον πολίτη θέματα. Θα ήθελα να ασχοληθώ με κοινωνικά ίσως. Δεν ξέρω, δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αλλά με ενοχλεί αυτό το έντονο φως και η ζέστη του καρδίου του μέσα. Ναι. Δεν πρέπει να το θέλει υπομονή. Δεν θέλει. Θέλει. Όταν βλέπαμε κασέτες μαζί στη σχολή και σχολιάζαμε, θυμάμαι ότι η κριτική σας ήταν πάρα πολύ έντονη. Θυμάστε? Θα κάνουμε και για την εκπομπή Αθήνα μετά. Τώρα έχετε αλλάξει γνώμη βλέποντας τις πιθανές δυσκολίες που παρουσιάζονται? Πιστεύω πως ναι. Τελικά οι δυσκολίες δεν είναι έτσι όπως λέγαμε εμείς όλα εύκολα, ωραία. Βγαίνεις στο γυαλί, λες 5-6 λόγια και φεύγεις. Όλα παίζουν τον ρόλο τους. Ακόμα και ένα λάθος ίσως στην κάμερα που μπορεί να γίνει, ένα λάθος στον ήχο, όλα παίζουν, λεπτομέρειες είναι. Που δεν μπορείς ποτέ να τις προσδιορίσεις, Και ειδικά μια ζωντανή εκπομπή. Μπράβο. Ειδικά όπως τώρα. Αυτό ακριβώς. Έχετε πει στους δικούς σας να σας δούνε?
Εννοείται. Σιγά μην το χάμε αυτό. Και όχι μόνο, ναι. Και περιμένουμε κριτική. Περιμένουμε κριτική από όλο το σόι δυστυχώς. Και το χειρότερο θα είναι από τη γιαγιά. Εγώ ξέρω τι σημαίνει εδώ πέρα. Έρχονται και κάποιοι τραγουδιστές, οι οποίοι, επειδή ξέρουν πάρα πολύ κόσμο, τους παίρνουν οι συγγενείς τους τηλέφωνο, οι φίλοι τους που έχουν να τους δουν πολύ καιρό. Απορώ γιατί ακόμη δεν έχει τηλεφωνήσει κανένας δικός σας άνθρωπος να σας πει κάτι. Εμείς επειδή είμαστε σε καθημερινή επαφή με όλους τους ανθρώπους, τους παρέες, τους φίλους μας και φροντίσαμε εγκαίρως να τους ενημερώσουμε όλους. Να μην σοκαριστούν. Να μην πάρουν τηλέφωνο. Μην τρομάξει κανείς. Ναι, έχουμε και μερικά πράγματα τα οποία δεν πρέπει να αποκαλυφθούν και τους λέμε μην πάρουν τηλέφωνο. Όχι, αστείευομαι. Μάλιστα. Σίγουρα από αύριο θα χτυπάνε βέβαια το τηλέφωνο για προτάσεις, για εκπομπές να κάνουμε, αλλά θα το δεχτούμε και θα το υποφέρουμε αυτό όσο μπορούμε. Γι' αυτό βγήκαμε και οι δυο, δηλαδή είμαστε ετοιμαζόμαστε. ένα δείγμα το οποίο έτσι, δεν ξέρω. Ίσως να πάρουμε και κανέναν ακόμα μαζί μας. Διακρίνω μια μετριοφροσύνη από σας πάντως. Είμαστε πολύ μετριόφρονοι. Και η προηγούμενη διάδοση. Είναι αποφασισμένα τα παιδιά. Το γεγονός ότι έχετε χιούμορ είναι ένα πάρα πολύ θετικό προσόν. Μακάρι. Γιατί πρόκειται για προσόν. Δεν μας έχει μείνει και τίποτα άλλο. Από προσόν. Όχι, το χιούμορ είναι ένα πολύ δυνατό χαρτί, εγώ θα το έλεγα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που δεν έχει χιούμορ δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα πράγματα έτσι. Να δει τέλος πάντων το ποτήρι μισογεμάτο. Είναι και θέμα ξυπνάδας, θα συμπληρώνω. Όντως. Και πιστεύω ότι στη ζωή βοηθάει να τα αντιμετωπίζουμε τα πράγματα με χιούμορ και να τα βλέπουμε. Από αυτά που έχετε δει. Καλησπέρα. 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 Γεια σας. Είσαστε κάποιος φίλος των παιδιών ή συγγενείς? Ναι, του Ιωνίου Τάσο. Ωραία. Ποιος είναι? Ποιος είναι, ρωτάει ο κύριος Ιωαννίδης. Γεια σας, ο Σπύρος. Ποιος? Είπε. Για ξαναπείτε μας. Λίγο καθαρά. Ναι, πέφτει για τον Πάο, πώς πάει, καλά πάει. Καταλαβαίνει κανείς τι λέει λίγο, γιατί εγώ... Με τον Πάο. Για τον Πάο πέσανε αυτό. Για τον Πάο, για τον Πάο. Λίγο από εβδομάδα. Α, ο Πάοκ, ναι, τώρα κατάλαβα ποιος είναι. Είναι ένας μεθυσμένος είναι. Μεγάλος σε ηλικία. Όχι μεγάλος, τι μεγάλος είναι, Στα 65 δεν πατάς τώρα. Καλά, εντάξει, κλείσει το τηλέφωνο τώρα. Είναι πολύ μεγάλη παρένθεση, συγγενείς σας. Πρέπει να είναι μάλλον μαζεύτηκαν σπίτι μου από ό,τι κατάλαβα. Δεν σας ακούσαμε. Ναι, τώρα είναι. Ξέρετε, εδώ πέρα έχουμε 20 αγγελούδια τα οποία μιλάνε όλα μαζί, ενώ πριν μπούμε μες στο στούντιο ήταν η συμφωνία να τηρήσουν η σιγή ηχθείως. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ ωστόσο. Ελπίζουμε να δείτε τον κύριο Ιωαννίδη όπως επιθυμείτε. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα. Πάλι καλά που δεν ήταν για μένα, τη συγκινούμε πολύ εύκολα. Θα ανεβάζουμε και τηλεθέαση. Α, ναι. Νόμιζα ήδη το έχουμε κάνει αυτό. Το έχουμε ήδη καταφέρει. Τώρα πανεθήκαμε εμείς, έχει φτάσει στα ύψη. Μάλιστα. Εξακολουθώ να διακρίνω μετριοφροσύνη. Εγώ την έχω. Είχαμε μείνει στο πρότυπο. Δεν μας Αν έχετε Δεν πρότυπο. σχολιάσαμε ακόμα αυτό. Έχουμε καλή γραμμή. Ναι, Καλησπέρα. καλημέρα. Ακούμε? Βεβαίως ακούγεται. Ναι, γεια σας κυρία Σαμολαδά. Ιωάννα. Είμαι η κουκουλάκη Ιωάννα. Γεια σου, Γεια σου Ερή, γεια σου Τάσο. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν ήμουνα κι εγώ εκεί να μοιραστώ αυτή την εμπειρία με αυτή την αξιόλογη πρόταση που έκανε η κυρία Σαμολαδά, διότι μας βοήθησε πάρα πολύ όλους στην εξοικείωση με την κάμερα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τα παιδιά. Δυστυχώς εγώ έχω κάπου λίγο στο 40 πυρετό και δεν μπόρεσα να έρθω. Σας ευχόμαστε περαστικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαζί στο CNN. Ναι, θα δώσω χαιρετίσματα σε όλα τα παιδιά. Χάρηκα υπερβολικά που σας είδα και με την πρώτη ευκαιρία πήρα τηλέφωνο. Κάνατε πολύ καλά. Ναι. Για όσους δεν μπορέσαν να έρθουν, ίσως να δοθεί σε κάποιο άλλο θέμα που θα μπορείτε να είστε παρόντες, να σας δοθεί ευκαιρία να είστε στη θέση των συναδέλφων σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχόμαστε περαστικά. Και για την αξιόλογη προσπάθειά σας. Να είστε καλά. Θα τα πούμε και από κοντά πιστεύω. Βέβαια, αύριο. Αύριο, Αύριο. Έγινε. Ευχαριστώ Εύχομαι να πάρα είστε καλά πολύ. για να έρθετε. Γεια σας. Γεια χαρά. Γεια σου. Λοιπόν, είχαμε μείνει στα πρότυπα. Ναι. Έχετε? Θα μπορούσα να πω στο θέμα της δημοσιογραφίας και γενικά του λόγου. Μ' αρέσει ο κύριος Ρουσόπουλος πολύ. Το θεωρώ πολύ εύγλωτο και έχει ωραίο λόγο στο Το μέλλον. γεγονός ότι έχει μεταπηδήσει ακριβώς στην πολιτική. Εγώ δεν πρόκειται να σκεφτώ κάτι τέτοιο εγώ, τουλάχιστον όχι ακόμα, ως αυτήν την ηλικία που βρίσκομαι.
τώρα το τι θα γίνει στο μέλλον δεν είναι άγνωστο, γιατί σίγουρα και ο ίδιος ο Ρουσόπουλος δεν περίμενε κάτι τέτοιο, πιστεύω. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ήρθε η στιγμή να συγκινηθεί η κυρία Κορέτα. Είμαι η αδερφή της, ναι. Γεια σου φίλη, σε βλέπω. Δεν μου κάνει εντύπωση πάντως που τη βλέπω τόσο άνετη, έτσι σε πάντα και αυτό περίμενα. Είστε μεγαλύτεροι? Ναι. 5 χρόνια. Ναι. Ναι. Πώς αισθάνεστε που τη βλέπετε τώρα στην τηλεόραση? Πάρα πολύ χαίρομαι, ναι. Ναι, το ντεμπούτο μου αυτό. Σας αρέσει που επέλεξε να κάνει μια τέτοια δουλειά? Όχι, απλώς πιστεύω ότι αυτό είναι που της ταιριάζει. Πιστεύω ότι της ταιριάζει πάρα πολύ. Δεν θα μπορούσα να τη φανταστώ να κάνει κάτι άλλο, δηλαδή. Αισθάνομαι ότι θα ήταν πιεσμένη αν είχε κάνει κάτι άλλο. Ωραία. Αυτό, θέλω να προχωρήσει δηλαδή. Πάνω απ' όλα είναι η θέληση και η προσπάθεια, αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, από τη στιγμή που είναι αυτό που θέλει να κάνει, είμαι σίγουρη ότι θα καταφέρει. Και πολύ σημαντικό να υπενθυμίσω εγώ είναι να έχουμε και ανθρώπους δίπλα μας να μας στηρίζουν και να μας δίνουν κουράγιο, δύναμη, έτσι. Και αδερφή μου, εντάξει. Σας στέλνει μήνυμα η κυρία Κορέτα. Ναι. Τη στέλνω μήνυμα και την ευχαριστώ είμαι πάντα κοντά της γι' αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Πάμε για ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και γυρνάμε σε λίγο να είμαστε παρέα. Πρότυπο για μένα. Έχουμε μείνει στο συνάδελφο που λέγαμε για τον κύριο Ρουσόπουλο. Ναι. Είχα πει ότι είναι άγνωστο τι μονοπάτι θα ακολουθήσει μετά από τη δημοσιογραφία. Ωραία. Για μένα πρότυπο πιστεύω είναι ένας καλός, σωστός δημοσιογράφος, ο οποίος πάντα θα μάχεται για την ενημέρωση, την αντικειμενική ενημέρωση του κόσμου. Γενικότερα δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο πρότυπο, απλά θαυμάζω τον Νίκο τον Χατζηνικολάου. Πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος που είναι όλα σε ένα, αυτό που λέμε. Έχει και χιούμορ, είναι εκεί που πρέπει σοβαρός, η άποψή του είναι πάντα... Είναι ακέρος για μένα αυτός ο άνθρωπος, μου αρέσει πάρα πολύ. Θα γνωρίζετε βεβαίως ότι ο κύριος Χατζηνικολάου δεν ανήκει στο... Όντως, γι' αυτό είπα ότι δεν έχω κάποιο πρότυπο, αλλά μου αρέσει. Πού δεν ανήκει? Δεν ανήκει στο δημοσιογραφικό δυναμικό, πτυχιούχος δημοσιογράφος. Ναι. Και πολλοί άλλοι συνάδελφοί του, δηλαδή δεν θεωρούνται παρουσιαστές ειδήσεων, δεν θεωρούνται δημοσιογράφοι, δεν έχουν τελειώσει δημοσιογραφία. Ωραία. Τι θέλατε να ρωτήσετε? Εσείς μας είπατε για το πρότυπο σας. Ναι, για τον κύριο Ρουσόπουλο. Ήταν πριν από τις διαφημίσεις. Ναι, δεν πειράζει. Θέλετε να στείλετε κάποιο μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει και σας βλέπει? Μήνυμα? Όχι μήνυμα SMS. Όχι, εντάξει, αλλιώς είναι Q-card. Εννοείται. Σκέψου εσύ κάτι. Να στείλω ένα μήνυμα. Γενικότερα στα νέα παιδιά, να πω, τα οποία δεν έχουν κατασταλάξει ίσως στο τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους, είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος και δύσκολη φάση που την περνάμε όλοι εμείς οι νέοι, γενικότερα τα παιδιά που είναι τώρα στο Λύκειο και που τώρα πλησιάζουν και οι πανελλήνιες οι εξετάσεις. Θα έλεγα ότι πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά και να επιλέξουν και να ψάξουν μέσα τους αυτό που πραγματικά θέλουν να κάνουν, αυτό που τους αρέσει πραγματικά. Γιατί πολλές φορές λέμε ότι θα ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα γιατί έχει περισσότερα χρήματα, αυτό επειδή έχει πιο πολύ πέραση. Γενικότερα σκεφτόμαστε με αυτά τα κριτήρια. Λέω να επιλέξω αυτό που πραγματικά θέλω. Εσείς? Το μήνυμα που θα ήθελα να στείλω εγώ είναι ο κόσμος να αποφεύγει τα ψέματα, γιατί πιστεύω αυτό τους βοηθήσει γενικώς στο δρόμο τους και στη σταδιοδρομία τους, όσο είναι δυνατόν. Αν και είναι λίγο δύσκολο, έτσι. Δυστυχώς η καιρή λίγο, ναι. Απλώς το ψέμα θεωρώ βλάπτη. Έτσι είναι. Έχουμε γραμμούλα? Ναι. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, ορίστε. Γεια σας. Γεια σας. Είμαι η μητέρα του Αναστάσιου Γεωργιάδη. Ναι. Ήθελα να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, συγχαρητήρια στα παιδιά όλα, συγχαρητήρια στους καθηγητές. Ευχαριστούμε πολύ. Και καλή πρόοδο σε όλα τα παιδάκια. Σας αρέσει που ο γιος σας επέλεξε να κάνει ένα τέτοιο επάγγελμα? Βεβαίως, βέβαια, με παρότησε στη δική μου πάρα πολύ. Όλη μέρα έγραφε, του αρέσει πάρα πολύ. Τα αθλητικά, όλη μέρα με μολύβι και τετράδιο είτε. Ο Τάσος μόλις τώρα έφυγε από το στούντιο πάνω. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ και καλή επιτυχία, μακάρι να σας μοιάσουνε. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας. Κυρία Κορέτα, πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, θέλετε να πείτε το μήνυμα και μετά να πω αυτό που έχετε σκεφτεί? Όχι, εγώ τέλειωσα, ό,τι ήθελα να πω. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, έξω κάνατε μια προσπάθεια
Να κάνετε εσείς την εισαγωγή μιας εκπομπής. Θα θέλατε να μας δώσετε ένα δείγμα, γιατί τώρα εμείς είμαστε στη Βεργίνα τηλεόραση, αλλά μπορεί να μας βλέπουν και από κάποιο άλλο κανάλι και να τους κάνετε για αυτό που θέλουν. Τι θα λέγατε αν ξεκινούσε τώρα μια εκπομπή, πώς θα κάνετε την εισαγωγή? Θέλετε την εισαγωγή, έτσι, όχι το. Θέλω να μου πείτε καταρχάς τι εκπομπή θα θέλατε να είναι αυτή. Και αν ήταν συνέντευξη ή κάτι άλλο, εσείς θα μου πείτε τι θα λέγατε και πώς θα ξεκινούσατε. Μ' αρέσουν και οι συνεντεύξεις. Και μια δική μου εκπομπή θα μ' άρεσε επίσης. Δεν θα λέγατε όχι. Όχι, δεν θα έλεγα. Ποιος θα έλεγε? Δεν θα έλεγα όχι. Θα με φανταζόμουν ίσως σε μια εκπομπή όπως είναι η δικιά σας, δηλαδή να είναι χαλαρή, να μην είναι τόσο το στημένο, το σοβαρό, ότι δεν πρέπει να ξεφεύγουμε ίσως, να είμαστε από το ένα θέμα στο άλλο. Δηλαδή, μου αρέσει αυτό το πράγμα, να είμαστε χαλαροί, ό,τι προκύψει, στη συνέχεια της εκπομπής, τέλος πάντων, να είναι δεκτό. Η εισαγωγή που θα έκανα. Θέλετε να απευθυνθώ στην κάμερα και να κάνω εισαγωγή? Κάνετε τώρα μια δική σας εκπομπή. Ο Μαρουάν θα σας βοηθήσει επειδή είναι ο εικονολήπτης σας. Θα ξεκινήσει όπως ξεκινάει με το δικό μου πλάνο, τώρα θα ξεκινήσει με το δικό σας. Λοιπόν, εγώ ας υποθέσουμε ότι έχω κάποια τραγουδίστρια καλεσμένη. Ναι. Ποιος θέλετε να την κάνει τραγουδίστρια? Μη βάλεις εμένα. Η κυρία Βουλγαράκη. Η κυρία Βουλγαράκη. Ναι. Ωραία. Μήπως έχετε κάποια συγκεκριμένη τραγουδίστρια που θα θέλετε όποια θέλετε εσείς. Ωραία. Εμένα η αγαπημένη μου είναι η Δέσποινα Βαδί. Και είχαμε... Θα προσπαθήσω. Δεν υπόσχομαι πολλά. Είχαμε κάνει και μια εργασία στα ΙΕΚ και είχα γράψει κάποια συνέντευξη για αυτήν. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι έχω κάποια σημειώματα εγώ πάνω μπροστά μου. Στυλό θέλετε? Σαντιστάει. Ναι, ωραία. Δεν είναι μόνο μπλάνο. Λοιπόν, ωραία. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαστε και πάλι στην εβδομαδιαία μας εκπομπή. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη εκπομπή, είναι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι σήμερα στην εκπομπή μας έχουμε καλεσμένη μια τραγουδίστρια η οποία επέστρεψε για λίγο καιρό στην Ελλάδα για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ζει στο εξωτερικό εδώ και ένα χρόνο περίπου. Έχει ξεκινήσει μια καινούργια ζωή. Πραγματικά νιώθω πολύ περήφανη. Δεν θα πω πολλά γιατί και μόνο το όνομά της είναι... Λοιπόν, η Δέσποινα Βαδί είναι εδώ στην εκπομπή μας. Κατάφερα να την καλέσω στην εκπομπή μου, αν και είχε πάρα πολλές προτάσεις για πολλές άλλες συνεντεύξεις. Είναι ιδιαίτερη μου τιμή και θέλω, κυρία Βαδί, θέλετε να συνεχίσω? Όχι. Μας έχετε καλύψει. Μας καλύψετε, ναι. Εκτός αν θέλει η κυρία Βουλγαράκη να απαντήσει. Δεν μπορώ να απαντήσω εξ ονόματος της κυρίας Βαδί. Όχι, θέλω να την ευχαριστήσω. Κυρία Βαδί, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να κάνετε και το κλείσιμο της εκπομπής. Είχαμε την εισαγωγή. Είμαι μια νέα δημοσιογράφος και πραγματικά το να κάνω την πρώτη μου συνέντευξη με εσάς, πιστεύω ότι, γιατί όπως λέμε η αρχή είναι το ίμιση του παντός και πιστεύω ότι έκανα μια πολύ καλή αρχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Θέλετε να μας πείτε κάτι άλλο? Να σε ευχαριστήσω και εσάς προσωπικά. Που μας καλέσατε. Όχι, που μας καλέσατε. Ήταν πραγματικά μια πολύ πρωτόγνωρη εμπειρία. Ήταν η πρώτη φορά όσο να είναι. Ήταν η πρώτη φορά. Και ελπίζουμε έτσι να έχετε καλές αναμνήσεις. Ναι, πολύ καλές τουλάχιστον για μένα. Το έχετε γράψει στο βίντεο σας για να το δείτε μετά? Το έχει γράψει ο συνάδελφος. Εγώ, ναι. Βλέπω να το μοιράζω σε όλη την τάξη στο τέλος. Ωραία. Σας ευχαριστούμε εμείς πολύ που είστε καλά. Γεια σας. Να σας βοηθήσω. Όχι, το μάθα τώρα. Ποιοι είναι οι επόμενοι δύο που θα μας κάνουν παρέα? Ελάτε, ελάτε οι κυρίες οι όμορφες. Ωραία. Κι άλλες γυναίκες λοιπόν, Μαρία, στην παρέα μας. Γίναμε... Καλησπέρα. Είναι αυτό που λένε γίναμε πολλές? Γίναμε πολλές. Γίναμε πολλές. Και καλές. Μάλιστα. Καταρχάς, συστηθείτε μας. Με λένε Αγάπη Δερματικοπούλου και εγώ ονομάζομαι Δαγδανέλη Θεοδώρα. Ωραία. Μετά αν τελικά κάνετε καριέρα, αν ακολουθήσετε αυτό το επάγγελμα, υπάρχει πιθανότητα να αλλάξετε το επίθετό σας? Όχι, δεν νομίζω. Θεωρώ σωστό να καταξιώνεται κάποιος στον χώρο του με το επώνυμο που έχει. Και εγώ το ίδιο πιστεύω. Δεν το άλλαζα ποτέ. Αν είχατε ένα κακό ηχό επίθετο? Το δικό μου, κυρία Σαμολαδά, δεν μπορείτε να πείτε ότι είναι έβυχο. Δαγδανέλη. Είναι δύσκολο. Κι όμως θα το κρατήσω. Το θεωρώ
Μα έχει μέσα δηλαδή λάμδα. Ό,τι έχει λάμδα καιρό είναι έβυχο. Ναι, αλλά το δεν είναι καθόλου έβυχο. Σας πληροφορώ ότι σε όλα μου τα χρόνια στη σχολή είχα πρόβλημα. Μου λέγανε το επίθετό μου. Με τους καθηγητές. Ναι. Μην αγχώνεστε, οι καθηγητές είχαν πρόβλημα, όχι εσείς. Λοιπόν, πώς αποφάσισατε να πάτε στη σχολή δημοσιογραφίας? Να απαντήσει συνάδελφος. Ναι, όσον αφορά εμένα, δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, αλλά ήθελα να το κάνω αυτό. Εντάξει, λέω ας κάνω μία αίτηση που μου αρέσει κιόλας και μπήκα. Ήταν η πρώτη σας επιλογή? Όχι, η πρώτη μου ήταν η νοσηλευτική. Και εδώ πέρα κάτι σαν νοσηλεύτρια θα είστε. Λίγο ή πολύ. Εσείς? Εγώ είχα την τύχη να έχω ένα φίλο ο οποίος είναι στον χώρο της δημοσιογραφίας, είναι δημοσιογράφος. Είχα την τύχη να βρεθώ στους χώρους στους οποίους δούλευε, να δω τον τρόπο με τον οποίο δούλευε και από εκεί άρχισα να μου μπαίνει το μικρόβιο. Άρχισα να το σκέφτομαι περίπου πριν 1 χρόνο και τελικά πριν από 6 μήνες αποφάσισα ότι ναι, μου αρέσει αυτή η δουλειά, με εξητάρει και θέλω να το κάνω, μου αρέσει. Θέλω να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα. Τώρα που είστε μέσα στη σχολή, έχετε αλλάξει γνώμη? Εγώ προσωπικά όχι. Δεν με κάνει ούτε κι εγώ. Ειδικά τώρα στο δεύτερο εξάμηνο είναι πολύ πιο καλύτερα τα πράγματα από το πρώτο. Κάνουμε περισσότερη πρακτική, επισκεφτόμαστε κάποιους χώρους, είναι πολύ πιο ωραία. Ποιο ρεπορτάζ σας εμπνέει περισσότερο, ποιο είδος? Εμένα πολύ το αθλητικό. Έχετε κάποια σχέση με τον αθλητισμό? Ναι, έκανα 2 χρόνια στίβο, κολύμπι και νόργανη. Ωραία. Εμένα πάρα πολύ το ελεύθερο ρεπορτάζ και το κοινωνικό. Γι' αυτό και στην εργασία που κάνω αυτό το εξάμηνο ασχολούμαι αποκλειστικά και μόνο με τις κακοποιημένες γυναίκες. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το ρεπορτάζ, το είδος του ρεπορτάζ. Ωραία. Τηλεόραση, ηλεκτρονικό ή έντυπο μέσο? Όσον αφορά εμένα, το έντυπο. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω και οπωσδήποτε να γράφω σε μια εφημερίδα, οπωσδήποτε. Γιατί τι πιστεύετε ότι σας προσφέρει αυτό? Είναι το α και το ω για έναν δημοσιογράφο, πιστεύω. Εάν δεν γράφεις, δεν νομίζω ότι μπορείς να λέγεσαι δημοσιογράφος. Όλοι οι δημοσιογράφοι τουλάχιστον ξεκινούν από εκεί. Και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα έρχονται. Πέρα από την εφημερίδα θα ήθελα να ασχοληθώ και με τηλεόραση. Να κάνω κάποια εκπομπή, αλλά πορτρέτα. Έχουμε γραμμούλα. Για να δούμε, είναι καμιά δική σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Χρήστος. Ποιος ο Χρήστος? Ο συνάδελφος που έλεγα. Ο φίλος. Σας έβαλε το μικρόβιο. Καλησπέρα. Δεν ήξερα ότι κολλάω και μικρόβιο. Εν πάση περιπτώσει, μια αντιβίωση ειδικά τέτοια ώρα είναι ό,τι καλύτερο. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ. Καταφέρατε και ρίξατε έναν σπόρο, ένα ζυζάνιο, το οποίο αποδείχθηκε γόνιμο. Νομίζω ότι το μικρόβιο που είπατε ή ο σπόρος υπήρχε. Το θέμα είναι τι κάνεις για να τον κάνεις να πείσει, να βγει στην επιφάνεια. Το ζητούμενο είναι ότι η προσπάθεια είναι αυτή που μετράει και καλό είναι να ξεκινάνε από τώρα τα παιδιά, όλα τα παιδιά. Τώρα όσον αφορά την περίπτωση της Δώρας, επειδή έχει ασχοληθεί με διάφορους τομείς και τους έχει βγάλει πέρα πολύ περισσότερο. Έχω χάσει τα λόγια του γιατί βλέπω που γελάει. Νομίζω ότι θα τα καταφέρει. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι το τι θέλει να κάνει αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι ότι πρέπει να προσπαθήσει πολύ περισσότερο. Επειδή αγαπητές συνάδελφοι εδώ πέρα μπορεί να φαίνονται 2 και 2 6 παιδιά, 6 σπουδαστές της δημοσιογραφίας, πρέπει όμως να σας πούμε ότι από πίσω είναι άλλοι 15 σπουδαστές. Θα ήθελα, εκτιμώντας την εμπειρία και τις γνώσεις σας, να τους στείλετε μια συμβουλή μέσα από ένα μήνυμα. Με τα περισσότερα, τουλάχιστον με μερικά από τα παιδιά, έχω γνωριστεί προσωπικά. Το θέμα είναι για όλα τα παιδιά, για να μην εξαιρεθεί κανένα, να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να έχουν όρεξη για δουλειά. Και η δημοσιογραφία δεν μαθαίνεται σε καμία περίπτωση ούτε σε ένα φρανείο, ούτε με όσα βιβλία και να διαβάσεις. Αν δεν βγεις με το μικρόφωνο έξω και όπως μας έλεγε και εμάς ένας παλιός, δεν κοιτάμε λίγο ψηλά και όχι κάτω χαμηλά και δεν λιώσεις όλα από τα παπούτσια, δεν γίνεται δημοσιογραφία. Απλά να έχουν όρεξη για δουλειά και τίποτα παραπάνω. Οπότε μου θα πείτε κι εσείς. Σας ευχαριστούμε θερμά. Εγώ, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Να παρακαλέσω να κλείσει η πόρτα από το στούντιο και να κάνετε ησυχία. Ευχαριστώ. Έχετε κάποιο πρότυπο? Εγώ ναι. Την Έλλη Στάι και τον Νίκο Χατζηνικολάου. Η Έλλη Στάι μου αρέσει γιατί είναι δυναμική δημοσιογράφος.
είναι ευγενική. Κάνει πολύ σωστά τη δουλειά της και μου αρέσει το είδος των εκπομπών που παρουσιάζει. Ο Νίκος Χατζηνικολάου μου αρέσει γιατί είναι πολύ ευγενικός και δεν φέρνει ποτέ τους καλεσμένους του σε δύσκολη θέση. Εμένα το πρότυπό μου είναι ο κύριος Τυρακόπουλος. Ωραίος, μου αρέσει και εμένα. Μ' αρέσει ο τρόπος που λέει το αθλητικό ρεπορτάζ, η εμπειρία του πάνω στο αθλητικό ρεπορτάζ και αν καταξιωθώ ποτέ θα ήθελα πολύ να του μοιάσω. Θα θέλατε να μας δώσετε ένα μικρό δείγμα από αυτά που έχετε μάθει? Όπως? Ορίστε, προηγουμένως η συνάδελφος έκανε μια πολύ ωραία παρουσίαση μιας εκπομπής. Γιατί δεν προσπαθείτε να κάνετε κάτι αντίστοιχο? Ό,τι επιθυμεί. Και κάτι διαφορετικό, έστω. Στο αυτό που προτιμάτε. Μια ζωντανή συνέντευξη. Βέβαια, σε αυτό που προτιμάτε. Σας πιάνουμε εξαπίνηση. Ναι. Δεν πειράζει. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν πολύ οι συνεντεύξεις, γι' αυτό... Ωραία. Τώρα... Θέλετε να κάνω τον... συνεντευξιαζόμενο? Το Βασίλη Λάκη? Θα τα καταφέρεις, Μαρία. Αν προτιμούσα ένα ξένο, αλλά εντάξει. Ωραία. Ποιον? Ρονάλντο, Ριβάλντο? Το Ρονάλντο. Ωραία, σας ακούω. Θεωρείστε ένας από τους πιο... Δεν θα κάνατε εισαγωγή, έτσι το παρουσιάζατε, βέβαια. Δύο λόγια για τον ίδιο. Ναι. Απόψε φιλοξενούμε στην εκπομπή μας έναν από τους πιο κορυφαίους ποδοσφαιριστές του κόσμου, ο οποίος έχει καταξιωθεί από όσες ομάδες έχουν περάσει. Είναι τιμή μας μεγάλη που τον έχουμε στην εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, ο Ρονάλντο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσείς θα μου πείτε πρώτα καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι μεγάλη τιμή που βρίσκεστε απόψε στην εκπομπή μας και που βρήκατε χρόνο ελάχιστο για αυτή τη μικρή συνέντευξη. Ευχαριστούμε πολύ. Προσπαθώ να σε φανταστώ ως Ρονάλντο, αλλά... Έχει ξυρισμένο κεφάλι? Ναι. Γι' αυτό δυσκολεύω. Είναι αδύνατον. Εκτός αν είναι φαλακρή από αυτά που ακούω. Κυρία Δαγδανέλη. Εγώ θα ήθελα να πάρω συνέντευξη από την Μόνικα Γαλινέα. Την είχε προχθές και ο κύριος Πετεντέρης. Σας κάνει η κυρία Βουλγαράκη για... Βεβαίως, γιατί όχι. Αλλήμον. Για να σας ακούσουμε λοιπόν. Να κοιτάμε στην κάμερα καλύτερα. Θα κάνετε την εισαγωγή και μετά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχω την τιμή να φιλοξενώ εδώ, στο στούντιο του Μέγκα, μια πολύ μεγάλη κυρία του ελληνικού θεάτρου και του κινηματογράφου. Μια κυρία... Συγγνώμη. Ναι, δεν πειράζει. Μια πραγματική κυρία που δεν έχει δώσει ποτέ αφορμή για σχόλια τόσο στην επαγγελματική όσο και στην προσωπική της ζωή. Κυρία Γαλινέα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Νομίζω ήταν αρκετό. Πολύ ωραία. Πολύ καλά. Σύντομο και περιεκτικό. Πώς ονειρεύεστε το αύριο? Εγώ σίγουρα θα ήθελα να βρίσκομαι σε μια εφημερίδα, όπως είπα και πριν. Το θεωρώ τη βάση για ένα δημοσιογράφο και από εκεί και πέρα σιγά σιγά χτίζεται. Η καριέρα χτίζεται. Θα ανοίξουν οι πόρτες, δεν βιάζομαι. Προτιμώ αργά και σταθερά βήματα. Και εγώ το ίδιο. Προτιμώ την εφημερίδα. Πιστεύω ότι είναι πιο σίγουρη δουλειά από ότι σε μια τηλεόραση. Αν καταφέρω, θα ήθελα να κάνω αυτό. Μάλιστα. Οι επόμενοι δύο είναι έτοιμοι να έρθουν, ναι. Ναι. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας καλέσατε. Ελπίζουμε να περάσετε καλά. Ο κύριος είναι guest. Τον έπεισα. Κυρία Κοφίδου, αφού τα καταφέρατε, εγώ δεν τα κατάφερα. Εσείς αφού τα καταφέρατε να τον πείσετε. Νομίζω ότι έχω μια πιο άμεση σχέση. Σας βλέπω ως εκπαιδευτικό. Θα τιμωρηθείτε γι' αυτό, κύριε Μπακρατζά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχάς, συστηθείτε μας. Λοιπόν, εγώ ονομάζομαι Κοφίδου Μαρία. Και από εδώ. Ωραία. Πρέπει καταρχάς να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό το γεγονός. Θα το πείτε εσείς ή θέλετε να το πούμε εμείς? Ναι. Είμαι τελειόφοιτος στο Εσωτερικό Πανεπιστήμιο Σχολή Μαθηματικών και ταυτόχρονα το χρόνο που διαθέτω πηγαίνω και στο ΙΕΚ Επανομής στη δημοσιογραφία. Που είναι πολύ σημαντικό για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει περάσει σε ανώτατη σχολή να πηγαίνει στα ΙΕΚ. Έτσι, όχι ότι υποτιμούμε τα ΙΕΚ, απλώς συνήθως όταν περνάμε πανεπιστήμιο έχουμε επαναβαφτεί και λέμε εντάξει, έχουμε περάσει σε μια σχολή και τελείωσε. Το κάνατε, συγγνώμη που σας παρακαλώ. Εγώ είμαι φίλο του τελειόφοιτου, δεν έχω κανένα πρόβλημα, μου αρέσει να τη λέγεται εγκόμιο. Εσείς θα πηγαίνετε στις απονομές των φίλων.
Δεν σας εμπνέει η σχολή που έχετε περάσει στο πανεπιστήμιο? Δεν είναι, όχι με εμπνέει. Απλώς η δημοσιογραφία είναι για μένα κάτι περισσότερο. Δηλαδή το θέλω κάτι πιο πολύ από ότι το μαθηματικό. Το θέλατε, ας πούμε, από μικρός? Όχι, προέκυψε. Πότε μπαίνει η δημοσιογραφία στη ζωή σας? Μετά από τα 20-21 κάπου εκεί. Πώς φαντάζεστε? Βασικά εγώ θέλω να... μου αρέσει το ρεπορτάζ με καθημερινούς ανθρώπους. Μου αρέσει γενικά να μπορέσω να βγάζω προς τα έξω την αλήθεια, έτσι όπως δεν μπορεί πολλές φορές να βγει από κάποιες εκπομπές. Ενδιαφέρον. Μακάρι να το κατορθώσετε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Κοφίδου. Παρακαλώ. Εσείς πώς αποφασίσετε να πάτε? Λοιπόν, ως πρωταρχικός μου στόχος ήταν να ασχοληθώ με το styling. Μετά από κάποια παρότριση των γονέων μου, οι οποίοι θεωρούσαν ότι είναι πιο χειροπιαστές σπουδές η δημοσιογραφία και κακά τα ψέματα είναι πιο αποδεκτό πλέον στην ελληνική κοινωνία, όχι ότι υποτιμώ τις σπουδές του styling, θεωρήσαν ότι ήταν καλό να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία. Και με μία έτσι μικρή παρέκκληση θα ήθελα να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία στον χώρο της μόδας, που είναι ένα σχετικά καινούριος τομέας για την Ελλάδα. Και έχει φυσικά μεγαλύτερη ανάπτυξη στο εξωτερικό. Οπότε θα έχω και περισσότερες πιθανότητες, νομίζω, να εργαστώ. Στην Ελλάδα παρουσιάζονται πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν και κάνουν κριτική για το styling γνωστών ανθρώπων, επιφανών. Ωστόσο, δεν είναι απαραίτητα ειδικοί. Αυτό σας κακοφαίνεται λίγο? Προσωπικά, εμένα ναι. Φυσικά δεν είμαι σε μία θέση ώστε να κρίνω τη δικιά τους δουλειά, τη δικιά τους εργασία, για να βρίσκω τη συγκεκριμένη θέση. Ίσως να είναι λόγω συγκυριών, ίσως γιατί δεν έχουμε τους κατάλληλους ανθρώπους με τις κατάλληλες σπουδές για το συγκεκριμένο θέμα, ώστε να μπορούν να ασχοληθούν. Αλλά πιστεύω στη δυναμική των νέων ανθρώπων, οι οποίοι πλέον ψάχνουν λίγο περισσότερο τα πράγματα. Εξειδικεύονται, παίρνουν γνώσεις συγκεκριμένες πάνω σε συγκεκριμένους τομείς. Ότι αυτό είναι θετικό. Δεν θα τους κατακρίνω εγώ προσωπικά, δεν είμαι ακόμη σε θέση. Αλλά εντάξει, ας με περιμένουμε. Επιφυλάσσεστε για το μέλλον. Σωστά. Είχατε κάποιο πρότυπο? Πρότυπο. Εκτός από τον εαυτό μου. Είναι το χιμωράκι που λέγαμε ότι το διαθέτουν όλοι. Γράφετε πολύ ωραία, δεν σας το έλεγα? Εγώ. Βέβαια. Είχατε ενδιασμούς για το αν θα βγείτε? Καλά, η κυρία Κοφίδου είναι γνωστό ότι μου γράφει καλά. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι κακό. Μ' αρέσω. Όχι, πρότυπο δεν μπορώ να πω ότι έχω ή ότι είχα. Θαυμάζω ανθρώπους που κάνουν αξιόλογη δουλειά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι στα μετέπειτα χρόνια θα συνεχίζουν να κάνουν την ίδια δουλειά. Το να έχεις καλές βάσεις και να παρουσιάσεις μια όμορφη δουλειά σε ένα χρονικό διάστημα Α, αυτό δεν λέει και το μέλλον απόλυτα. Οπότε διατηρώ ένα θαυμασμό σε κάποιες προσωπικότητες, αλλά προσπαθώ να συγκριτήσω τη δικιά μου προσωπικότητα και να βάλω τις δικές μου βάσεις. Να αποτελέσετε εσείς δηλαδή πρότυπο για κάποιους άλλους μεθαύριο? Είναι λιγάκι έτσι στενά τα περιθώρια του προτύπου. Δεν μου αρέσει. Πιστεύω περισσότερο στην ελευθερία του ανθρώπου και στη μοναδικότητα της κάθε προσωπικότητας. Όλοι θέλουμε ένα στήριγμα και μια αρχή. Αυτό είναι πολύ υγιές, μόνο που δεν είναι πάντα εφικτό. Κύριε Βουλγαρούδη. Εγώ θαυμάζω ανθρώπους που έχουν να βγάλουν μια αλήθεια, έχουν να βγάλουν προς τα έξω δηλαδή τη δικιά τους αλήθεια και μπορούν και ξεπερνάνε διάφορους εξωτερικούς παράγοντες, δηλαδή παράγοντες που σου αναγκάζουν να φερθείς κάπως συγκεκριμένα και αυτό, δηλαδή μου αρέσει η αλήθεια. Αυτή που είναι αληθινή. Ναι, και αυτό πιστεύω βγαίνει και στον κόσμο. Καταλαβαίνει κάποιος πότε κάποιος είναι αληθινός, πότε κάποιος κάνει τη δουλειά του για να την κάνει και μόνο και να σηκωθεί να φύγει. Από τα πράγματα που έχετε δει, που σας έχουν δείξει οι καθηγητές σας μέσα στη σχολή, που έχετε επισκεφτεί και άλλους χώρους, τι είναι αυτό που αν θέλετε σας απογοητεύει και τι είναι αυτό που σας δίνει δύναμη να συνεχίσετε και να ασχοληθείτε με ένα τέτοιο επάγγελμα? Ήθελες να μιλήσεις πρώτος? Ίσως δεν βλέπω λίγο σβητόμενο. Δύναμη σου δίνει η θέλησή σου βασικά, δηλαδή ξεκινάει από μέσα σου. Να θες να κάνεις αυτό, το κάνεις, προχωράς. Τώρα, σίγουρα εξωτερικά υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που όχι σε ρίχνουν ακριβώς, απλώς είναι κάποια εμπόδια στον δρόμο, τα οποία πιστεύω ότι με τη θέληση τη δικιά σου μπορεί και τα ξεπερνάς. Τώρα στη σειρά μου, Ωραία. Παρακαλώ. Στον ρόλο θα κάνω κεντρικό θέμα. Τον επίλογο. Τέλος πάντων. Θεωρώ ότι στο συγκεκριμένο τομέα τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα. Ότι δεν υπάρχει αξιοκρατία, δεν λειτουργούμε αξιοκρατικά, θέλοντας και εμείς. Μίλησε ο Νίκος για εμπόδια. Μην τους δίνετε σημασία. Τους αγνώ. Με θαυμάζουν, καταλαβαίνω, οι φωνές είναι... Του θαυμαστώ να παίξω. Ακριβώς. Θα δώσω αυτόγραφα μετά. Μαζί. Κανένα πρόβλημα.
Οπότε τα συγκεκριμένα εμπόδια τα οποία βρίσκεις στον δρόμο σου, ή θα τα προσπαθείς μάλλον να τα προσπεράσεις ή θα πατήσεις επιπτωμάτων. Κακά τα ψέματα, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ο συγκεκριμένος τομέας όντως είναι πάρα πολύ δύσκολος. Είναι ένας τομέας στον οποίο πρέπει να κάνεις αρκετές υποχωρήσεις και να δεχτείς πολλά. Και φαντάζομαι ότι και μια συμπεριφορά όχι τόσο θετική ως τους επιφανείς δημοσιογράφους του χώρου αυτού του τομέα της δημοσιογραφίας κρύβεται και κάπου εκεί. Δηλαδή ότι ήδη έχουν περάσει πολλά στα χρόνια μέχρι να φτάσουν σε ένα σημείο καλό της καριέρας τους και οπότε αρχίζουν και υιοθετούν την ίδια συμπεριφορά που είχαν κάποτε κάποιοι άλλοι. Αυτό. Μπορώ να βάλω τελεία εδώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Βέβαια στον προφορικό λόγο δεν μπορούμε να βάλουμε ποτέ τελεία. Δεν υπάρχει σαν σημείο στίξης. Το σημείο στίξης είναι το γραπτό λόγο. Είσαστε μέσα εκεί πέρα που σπουδάζετε, είσαστε 20 άτομα περίπου, 22 ας πούμε. 22, ναι. Τόσα μήναμε από το πρώτο εξάμηνο σημειωτέων, θέλω να πω. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι ξεκινήσανε, ήμασταν 27 άτομα στο πρώτο εξάμηνο και αυτή τη στιγμή είμαστε 22. Ο καθένας από τους προσωπικούς του λόγους δεν συνέχισε από όλους αυτούς οι οποίοι δεν είναι κοντά μας. Μέσα σε 22 άτομα που έχουν ένα κοινό στόχο, υπάρχει ανταγωνισμός? Βέβαια. Ναι. Αλλά καλός ανταγωνισμός, έτσι, όχι θεμιτός, βέβαια. Συναγωνισμός θα μπορούσα να πω. Ο ανταγωνισμός βγαίνει από κάποιους ανθρώπους συγκεκριμένους. Εντάξει, συμφωνώ. Τώρα βγάζω είδηση τώρα, δεν το καταλαβαίνω. Αποκλειστικότητα. Είναι η στιγμή που είναι για πες. Είναι το δοκιμέντο αυτό το αποκλειστικό. Δηλαδή, τι ανταγωνισμός μπορεί να υπάρχει? Ανταγωνισμός, θεμιτός ανταγωνισμός, δηλαδή... Για το ποιος θα παρουσιάσει, ας πούμε, την καλύτερη εργασία. Και αυτό, ναι. Ποιος θα γράψει καλύτερα το ρεπορτάζ. Σας ενδιαφέρει, δηλαδή, θέλετε να είστε καλύτεροι και να γίνεστε όλο και καλύτεροι? Εμένα προσωπικά, ναι. Αυτό είναι και ο σκοπός που πήγα στη δημοσιογραφία, αλλιώς δεν θα πήγαινε καθόλου. Μέσα στα πλαίσια του θεμιτού εγώ προσωπικά, γιατί ούτε θα έχω κάποια αντιπαράθεση με κάποιον συμμαθητή μου, ούτε θα νιώσω μειωμένη αν κάποιος συμμαθητής μου τα πάει καλύτερα από εμένα. Αν αύριο μεθαύριο, όταν θα βγείτε πλέον στην δημοσιογραφία και όταν θα κάνετε αυτή τη δουλειά, διαπιστώσετε ότι, τελείως υποθετικό το ερώτημά μου, έτσι, διαπιστώσετε ότι δεν είναι καθόλου θεμιτός ο ανταγωνισμός, είναι αθέμητος, είναι υπόγειος, είναι, χαρακτηρίστε τον όπως θέλετε. Μέχρι πού θα φτάσετε, ποια είναι τα όρια σας? Υπάρχει και η περίπτωση να πείτε δεν θα το ακολουθήσω τελικά. Να πω αυτή τη στιγμή ποια θα είναι τα όρια μου όταν θα αντιληφθώ τις καταστάσεις και όταν γι' αυτό σας είπα εξ αρχής ότι είναι υποθετικό. Ναι, ακριβώς. Υποθετικό. Αλλά επειδή ξέρω στο περίπου τον εαυτό μου, πιστεύω ότι θα τα ξεπεράσω και τα όρια μου. Δεν θα τα ξεπεράσω σίγουρα. Κάτω ούτε θα φύγει. Όχι, με τίποτα. Δεν πρόκειται να το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν είμαι άνθρωπος που έχω μάθει να το βάζω κάτω, ας πούμε. Να τα παρατάω και να λέω ότι εντάξει, μωρέ, άστο, δεν είναι για σένα. Δεν μπορώ να επιβληθεί κάποιος επάνω με κάποιο τρόπο υπόγειο και αθέμητο. Κύριε Βουλγαρούδη, τελειώνοντας... Κύριε Βουλγαρούδη. Το χιούμορ. Κύριε Βουλγαράκη. Σας ακούει, σκηνοθέτα, σας ακούω. Λοιπόν, κύριε Βουλγαρούδη, υποθετικά λοιπόν, τελειώνετε τα ΙΕΚ και έχετε πάρει και το πτυχίο σας και έχετε δώσει και τις απαιτούμενες εξετάσεις για το ΑΣΕΠ και διορίζεστε σε κάποιο σχολείο να πάτε να διδάξετε. Αλλά ωστόσο ταυτόχρονα σας γίνεται και μια πολύ διαλαστική πρόταση από ένα τηλεοπτικό σταθμό ή από μια εφημεριδότητα θα θέλατε, ας πούμε. Ποιο θα διαλέγατε? Δύσκολη η ερώτηση και ακόμη πιο δύσκολη και η απάντηση. Δηλαδή δεν μπορώ να απαντήσω τώρα με σιγουριά, αλλά πιστεύω ότι η δημοσιογραφία με ενδιαφέρει πιο πολύ. Κυρία Σαμολαδά, θα με επιτρέψετε, σας παρακαλώ, να επαναφέρω στην πραγματικότητα. Ξέρω ένα κίνητρο που θα του ξεκαθαρίσει την εικόνα. Τι μισθό θα παίρνεις ως δημοσιογράφος και τι μισθό θα παίρνεις ως... Εξαρτάται, πού θα είναι δημοσιογράφος. Αν είναι κάτι που είναι πάρα πολύ δελεαστικό... Ναι, δεν σε δελεάζει το στάνταρ. Ο στάνταρ μισθός, τα στάνταρ χρήματα, η αποκατάσταση επαγγελματική. Τα αγγελούδια που θα έχετε κάθε πρωί. Αλλάζετε γνώμη. Σας το είπα. Επομένως, ναι. Δεν μπορώ να πω ότι... Πείτε μας.
Ότι όταν έρθει εκείνη η στιγμή θα αποφασίσουμε. Θα αποφασίσουμε. Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε να βγείτε ως guest. Ευχαριστώ και εγώ που με κάνετε στην εκπομπή σας. Ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία. Σας ευχόμαστε τα καλύτερα κι εμείς. Να προλάβουμε να έρθουν οι δύο τελευταίοι. Φυσικά. Βεβαίως. Ωραία. Θέλετε να μου το... Ναι. Ελάτε, ελάτε. Κύριε Τόλια, ελάτε από κοντά μου. Ευχαριστώ πολύ. Είναι η δεύτερη φορά που σας βλέπω. Καλά είστε? Μια χαρά. Θα σας τσαλακώσω λίγο. Εδώ είμαι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Να σας συστηθείτε μας, ναι. Νικολέτα, πρώτη εσύ. Ονομάζομαι Μπόκου Νικολέτα. Ναι. Πέρας Κωνσταντίνος. Ωραία. Πώς επιλέξετε να πάτε στη Σχολή Δημοσιογραφίας στα ΙΑΚ Επανομής? Καταρχήν στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχουν μόνο τα ΙΑΚ Πανομής και τα ΙΑΚ Κατερίνης που έχουν δημοσιογραφία. Πρώτον. Κατά δεύτερον, δούλευα 3,5 χρόνια σε εφημερίδες. Έχω τελειώσει λογιστική και πήρα απόφαση να αλλάξω τομέα απλά στον κλάδο. Εγώ είμαι σπουδαστής του τμήματος του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης του τμήματος ηλεκτρονικής. Άρα έχουμε ακόμη μια περίπτωση που είσαστε σε ανώτερη σχολή. Με ενδιαφέρον όμως στη δημοσιογραφία γιατί είναι κάτι το οποίο με εκφράζει περισσότερο. Δεν είμαι ειλικρινής, ποτέ στη ζωή μου δεν φαντάστηκα ότι μπορώ να κάνω το επάγγελμα του ηλεκτρονικού. Η δημοσιογραφία αντιθέτως είναι κάτι το οποίο είναι πιο προσιτό σε μένα και αποφάσισα να το ακολουθήσω απλά αυτό. Τι σας ενέπνευσε στη δημοσιογραφία, ήταν αυτό που σας έδωσε το κίνητρο για να ασχοληθείτε? Προσωπικά η δυνατότητα να επηρεάζομαι τις απόψεις μου για άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και με ενέπνεει πάρα πολύ σαν άτομο. Εσάς? Τι με ενέπνευσε? Με βοήθησε ο χώρος. Συγγνώμη, σας διακόπτω κιόλας. Εσείς κάνετε μια πολύ μεγάλη στροφή. Από ένα θετικό επάγγελμα επιλέξατε να πάτε σε ένα θεωρητικό. Είναι μια μεγάλη αλλαγή. Όχι τόσο μεγάλη, επειδή ζούσα μέσα στον χώρο και ήξερα πώς κινείται ο χώρος από μέσα, για μένα δεν ήταν μεγάλη αλλαγή. Απλά αποφάσισα να πάρω και τη γνώση του τομέα αυτού. Μάλιστα. Τι ήταν αυτό τελικά που σας ενέπνευσε? Η γοητεία του χώρου. Θεωρείτε ότι έχει γοητεία? Ναι. Την εντοπίσατε? Κυρία Βουλγαράκη, πάλι όχι. Ένα πρόβλημα. Άμα κάνατε λογιστική, θα γοητευόσασταν πολύ ιδιαίτερα τη δημοσιογραφία, διότι η λογιστική είναι βαρετή, θα έλεγα. Καλά, είναι ένα πολύ ωραίο επάγγελμα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο επάγγελμα. Είναι ένα επάγγελμα που πρέπει να διαβάζει και να ενημερώνει συνέχεια. Το ίδιο είναι και η δημοσιογραφία. Είναι ένα επάγγελμα που πρέπει να έχει άριστες γνώσεις. Το ίδιο και η δημοσιογραφία. Το ίδιο και η δημοσιογραφία, απλά είναι ένα επάγγελμα που το βαριέται ένας δραστήριος άνθρωπος. Και άλλοι μετριόφρονοι. Καλά κάνετε, κάνουμε πλάκα γιατί προηγουμένως οι συνάδελφοι ήταν. Ίσως να μην τους ακούσατε. Τους άκουσα όλους. Ήταν ίσως ακραίες τις αντιδράσεις τους. Ηλεκτρονικός ή έντυπος τύπος για εσάς? Και τα δύο. Πού θα θέλετε να απορροφηθείτε και με τι θα θέλετε να ασχοληθείτε? Θα ήθελα να έχω ευκαιρία σε όλα βασικά. Και τι σας βοηθάει περισσότερο? Με γοητεύει όλος ο κλάδος, δηλαδή επειδή έχω ζήσει στην εφημερίδα, θα ήθελα να δοκιμάσω το ραδιόφωνο, αλλά θα ήθελα να περάσω από όλα πριν αποφασίσω τι θέλω να κάνω από τα τρία. Μάλιστα. Πολύ σωστά. Να απαντήσω κι εγώ. Βεβαίως. Περισσότερο με ενδιαφέρει ο περιοδικός τύπος. Θέλω να ασχοληθώ με κάτι το οποίο δεν είναι γνωστό στο ευρύ κοινό, με τη στρατιωτική δημοσιογραφία. Δηλαδή, έχω μια εξειδίκευση στο στρατιωτικό τομέα. Είναι σαφώς κάτι το πολύ εξειδικευμένο, όπως προείπα. Κάτι το οποίο σαφώς ενδιαφέρον, αν και δεν έχει την. Συνεχίστε, δεν έχει την ευρύτητα την οποία έχουν άλλοι μορφές δημοσιογραφίας. Προσωπικά όμως είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να ακολουθήσω αυτό το γεγονός. Πολύ ωραία. Εσείς με τι είδος ρεπορτάζ που θέλετε να ασχοληθείτε? Με τι είδος ρεπορτάζ? Έχω κάνει όλα τα είδη ρεπορτάζ στη σχολή, είναι η πραγματικότητα. Δεν με γοητεύει κάποιο ιδιαίτερα. Που βλέπετε τον εαυτό σας 2 χρόνια, 3? Σε δελτίο ειδήσεων. Την παρουσίαση, ναι. Καθαρά ή κάποιο ρεπορτάζ συγκεκριμένο? Και κάποιο ρεπορτάζ. Μ' αρέσει και το ελεύθερο ρεπορτάζ πάρα πολύ. Μ' αρέσει η ένταση του δρόμου και το να τρέχω με ένα μικρόφωνο να πάρω μια είδηση. Αλλά σας γοητεύει και η παρουσίαση. Η παρουσίαση ενός δελτίου. Ναι, ίσως επειδή έχω ζήσει πώς είναι ο έντυπος τύπος και ξέρω την ένταση της δουλειάς και είναι πάρα πολύ γοητευτική δουλειά. Είναι πολύ ώρα, μα είσαι δραστήριος άνθρωπος. Πρέπει να έχεις κάποιες ιδιαίτερες ικανότητες για να ακολουθήσεις το επάγγελμα. Να έχεις αρκετές αντοχές και αρκετή ενεργητικότητα, θα έλεγα. Και ένα πολύ γερό στο μάχη, θα συμπλήρωνα.
Αναλόγως. Μπορεί να το έχουν εκφύσεως, δεν θα έλεγα. Είναι μερικοί άνθρωποι που έχουν την αναισθησία, θα έλεγα, στο αίμα τους. Δεν έχει να κάνει το γερόστο να έχει αναισθησία, απλά θέλει πολύ κουράγιο και πολύ υπομονή. Και αυτό πιστεύω ότι είναι τα. Μ' αρέσει που έχετε αναπτύξει μια πάρα πολύ ρεφιλολογική συζήτηση. Ναι, θα μπορούσα να αναπτύξω πάρα πολύ, άμα θέλετε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πρέπει να πούμε ότι η ώρα έχει περάσει. Ότι κρύβετε το σκηνικό, αλλά δημιουργείται ένα πολύ ωραίο άλλο καινούριο σκηνικό. Ζωντανό. Ζωντανό και δεν υπάρχει καλύτερο. Δεν θέλω να μιλήσουν, αλλά που μπορούν να εμφανιστούν. Η κυρία Μένη δεν θέλει, παρόλο που είναι πτυχιούχος θεολογικής. Δεν το είπαμε. Δεν το είπαμε. Θέλει να ασχοληθεί με το εκκλησιαστικό ρεπορτάζ. Απλά είναι ντροπαλή λόγω του επαγγέλματος προφανώς. Έχει τελειώσει το θεωρεί ίσως στίγμα, αλλά δεν πρόκειται καν περί αυτού. Πάντως έχει μέλλον στο εκκλησιαστικό ρεπορτάζ, πρέπει να το πούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλή σταδιοδρομία. Καλά.